Γεια σας, είμαι η Ντέμπι και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο και πάμε να κάνουμε ντεκουπάζ με κρακελέ 2 συστατικών. Θέλω να διακοσμήσω αυτήν εδώ την τζαγιέρα. Έχω αυτό εδώ το ριζόχαρτο, είναι το αγαπημένο μου και κόβω με τη βοήθεια ενός βρεγμένου πινέλου τα κομμάτια που θέλω να κολλήσω επάνω στην επιφάνειά μου. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς να κάνετε σωστή ενσωμάτωση και πώς να προετοιμάζετε την επιφάνειά σας έτσι ώστε να είναι τελείως λίο το αποτέλεσμα. Κόβω το κομμάτι το κεντρικό περιμετρικά έτσι ώστε να μπορεί να εφαρμοστεί χωρίς να κάνει ζάρες. Εφαρμόζω το ριζόχαρτο, κομμάτι το κολλάω. Αυτός είναι ένας τρόπος όταν η επιφάνειά σας είναι καμπύλη να μην έχετε καθόλου ζάρες. Και εφαρμόζω ξανά κόλλα για ντεκουπάζ επάνω στο ριζόχαρτο. Για το καπάκι έχω επιλέξει 2 πεταλούδες από το ίδιο ριζόχαρτο. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, κόλλα στην επιφάνεια, το ριζόχαρτο και κόλλα από πάνω. Και περιμετρικά έχω κόψει πάλι μερικά κομμάτια, έτσι ώστε να εμπλουτίσω τον ντεκουπάζ. Λίγες πεταλούδες ακόμα. Και γενικά μπορείτε να προσθέσετε όσα κομμάτια θέλετε εσείς για να γίνει πιο πλούσιο το θέμα. Το αφήνω να στεγνώσει πάρα πολύ καλά και τώρα παίρνω ένα κομμάτι γυαλόχαρτο νούμερο 140 και τρίβω στα σημεία που εφάπτεται η επιφάνεια με το ριζόχαρτο. Θέλω να γίνει τελείως λία η επιφάνεια και να μην φαίνεται που τελειώνει το ριζόχαρτο, στην αφή τουλάχιστον. Εφαρμόζω σατινέ βερνίκι σε όλη την επιφάνεια και το αφήνω να στεγνώσει. Τώρα που στέγνωσε πάμε στο βάψιμο. Έχω επιλέξει την πράγα και με 2 σταμπαδόρους, έναν μικρό και ένα λίγο μεγαλύτερο, εφαρμόζω το χρώμα γύρω από το θέμα μου προσπαθώντας να μην καλύψω καθόλου το ριζόχαρτο, το σχέδιο του ριζόχαρτου. Με το ένα σταμπαδόρο εφαρμόζω το χρώμα και με τον δεύτερο το απλώνω. Και εδώ μπορείτε να δείτε τη διαφορά στο σημείο που έχω χρωματίσει με το σημείο που δεν έχει χρωματιστεί ακόμα. Φαίνεται η γραμμή, η οποία πρέπει να εξαφανιστεί. Και τώρα που έχει στεγνώσει, εφαρμόζω άλλο ένα χέρι βερνίκι. Αυτό που πετυχαίνω με τις στρώσεις του βερνικιού είναι να έχω κρούστα επάνω στην επιφάνεια, να δίνει βάθος στο ριζόχαρτο, στο σχέδιο που έχει το ριζόχαρτο. Το αφήνω να στεγνώσει. Έχει στεγνώσει τελείως, είναι ήδη πολύ λίο, όμως θέλω λίγο ακόμα. Παίρνω πάλι το γυαλόχαρτο, το νούμερο 140 και γυαλοχαρτάρω πολύ ελαφριά όλη την επιφάνεια. Καθαρίζω τα υπολείμματα με ένα χαρτί
και εφαρμόζω ξανά βερνίκι. Το συγκεκριμένο βερνίκι είναι σατινέ και πραγματικά αφήνει μια απίστευτη κρούστα επάνω στην επιφάνεια. Στεγνώνει πάρα πολύ καλά και θα μπορούσε να μείνει σε αυτήν εδώ τη μορφή. Όμως εγώ αποφάσισα να κάνω και κρακελέ 2 συστατικών. Και πάμε για το κρακελέ. Πρώτα το πρώτο συστατικό, το οποίο είναι γαλακτερό. Εδώ θέλει προσοχή. Πρέπει το πινέλο σας να είναι στεγνό και καθαρό και η στρώση σας να είναι ομοιόμορφη. Έχω πει πάρα πολλές φορές, λεπτή στρώση, μικρά ραγίσματα, χοντρή στρώση, μεγαλύτερα ραγίσματα. Επομένως το πιο δύσκολο κομμάτι είναι το να έχετε μια ομοιόμορφη στρώση παντού, ειδικά όταν η επιφάνειά σας έχει καμπύλες. Το πρώτο συστατικό στεγνώνει όταν γίνεται διάφανο και γυαλιστερό. Άρα είμαστε έτοιμοι για το δεύτερο συστατικό. Ακριβώς το ίδιο, το πινέλο μας πρέπει να είναι στεγνό και καθαρό κάθε φορά που χρησιμοποιούμε το κρακελέ 2 συστατικών. Δεν πρέπει να υπάρχει ίχνος υγρασίας επάνω στο πινέλο. Ομοιόμορφη στρώση και πάλι σε όλη την επιφάνεια. Έχει στεγνώσει, υπάρχουν τα ραγίσματα, αλλά δεν είναι ακόμα ορατά. Για να τα κάνουμε ορατά θα χρησιμοποιήσουμε χρωστική σε μαύρο χρώμα. Μπορείτε να το κάνετε και με κυροπατίνες. Εξαρτάται από το τι αποτέλεσμα θέλετε να έχετε. Εφαρμόζουμε ένα πινέλο, τη χρωστική, γεμίζουν τα ραγίσματα, εμφανίζονται και με ένα χαρτί στεγνό αφαιρώ τα περισσεύματα γύρω της σκόνης και το κρακελέ μας φαίνεται πλέον. Μεγάλα ραγίσματα και ομοιόμορφα. Για το τέλος είναι πολύ σημαντικό το κρακελέ 2 συστατικών πρέπει να κλειδώνει με το δικό του βερνίκι, με βερνίκι νεφτιού. Εφαρμόζω λοιπόν το βερνίκι σε όλη την επιφάνεια, είναι γυαλιστερό, του πάει εξάλλου του κρακελέ το γυαλιστερό βερνίκι, το αφήνω να στεγνώσει πάρα πολύ καλά. Και το έργο μας είναι έτοιμο. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο και θα σας δω την επόμενη φορά. Γεια σας!